Έμεινε η ρετσινιά στο Σουμάχερ και στο Χάμιλτον. Βάλτερη James ή Liv Μίκαελ to pass for the championship. Έχει μείνει η ρετσινιά αυτή. Έχει ο Verstappen τέτοια ρετσινιά? Καμία απολύτως. Γιατί λένε ότι είχε κατατροπώσει τους teammate. Κατάλαβες τι είχε καταφέρει η Red Bull. Και με το Vettel αυτό. But what are you telling yourself about it and where you go from here? Well, I think obviously the decision in a way was a bit of a shock, also for myself, but it is what it is at the moment, and I think I always been giving my answers on the track, and I think nothing will change. Do you think Max deserves your old seat? And Max, do you think that Daniil deserved to lose his seat? Well, I think that's not up to me to say who deserved it or not. I'm happy with the chance they've given to me, and I will try to make the best of it, and we'll see where it ends up. Fernando, what do you think about the Red Bull decision to change the drivers? They changed the drivers. Έχουν περάσει πάνω από 30 χρόνια από τότε που μια ομάδα της Φόρμουλα 1 απέλυσε έναν οδηγό τόσο βιαστικά όσο η Red Bull ξεφορτώθηκε τον Liam Lawson. Η Red Bull έδειξε την έξοδο στο νέο της οδηγό μόλις 2 αγώνες μετά την έναρξη του πρωταθλήματος. Ο τελευταίος οδηγός που του συνέβη κάτι τέτοιο ήταν ο Ιβάν Καπέλι πίσω στο 1993. Ο Καπέλι είχε προσληφθεί από την Jordan ως ο έμπειρος οδηγός που θα πλαισίωνε τον rookie Rubens Barrichello. Θεωρητικά ήταν μια έξυπνη επιλογή, αφού η προηγούμενη ομάδα του δεν ήταν άλλη από τη Ferrari. Η Jordan τον επέλεξε επειδή παραλίγο να νικήσει με τις εξαιρετικές March του Adrian Newey. Ωστόσο, η Ferrari του 1992 ήταν μια απογοητευτική κατασκευή και η ομάδα απέλυσε τον Καπέλι πριν καν τελειώσει η χρονιά. Λογικό είναι λοιπόν να υπήρχαν ερωτήματα για την ταχύτητά του. Ο Eddie Jordan, που δυστυχώς έφυγε από τη ζωή την περασμένη εβδομάδα και μπορείτε να δείτε το βίντεο αφιέρωμα στο κανάλι μας, είχε ελπίδες να δελεάσει τον Άριτον Σένα και να τον πάρει από τη McLaren στην αρχή του 1993. Όταν όμως ο 3 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής υπέγραψε ξανά με τη McLaren, ο Jordan στράφηκε στον Καπέλι. Η Jordan έμπαινε στην τρίτη της χρονιά με τρίτο διαφορετικό προμηθευτή κινητήρων και τα προβλήματα αξιοπιστίας ήταν συνεχόμενα μέχρι που η ομάδα έφτασε στο καηλάμι για την πρεμιέρα της χρονιάς. Εκεί, περισσότερα τεχνικά προβλήματα κόστισαν στον Καπέλι πολύτιμο χρόνο δοκιμών, ενώ η FIA ξαφνικά μείωσε τις περιόδους ελεύθερων δοκιμών σε μόλις 45 λεπτά. Ο Καπέλι κατάφερε να προκριθεί 18ος, ενώ ο Μπαρικέλο 14ος, παρόλο που ήταν άπειρος. Στο δεύτερο γύρο του αγώνα όμως έχασε τον έλεγχο και διέλυσε το δεξί πίσω μέρος του μονοθεσίου του. Ένα ακριβό λάθος σε έναν αγώνα όπου μόλις 5 οδηγοί έφτασαν στην καρό σημαία. Στις επόμενες δοκιμές, ένα τεχνικό πρόβλημα τον άφησε ακινητοποιημένο στην άλλη πλευρά της πίστας μόλις μετά από έναν γύρο. Στην τελική περίοδο κατατεκτηρίων, δυσκολευόταν ξεκάθαρα με την οδηγική συμπεριφορά του μονοθεσίου και κατέληξε 3 δέκατα πίσω από τον Μισελ Αλμπορέτο στην 25η θέση. Η αποτυχία του Καπέλι να προκριθεί, ενώ ο Μπαρκέλο ήταν πάνω από 2 δευτερόλεπτα ταχύτερος, παίρνοντας την 14η θέση στο grid, σήμανε το τέλος της καριέρας του στη Jordan και στη Φόρμουλα 1. Jordan τον αντικατέστησε με έναν ακόμα έμπειρο οδηγό, τον Thierry Boutsen, και εκείνος όμως δεν έβγαλε τη χρονιά. Μέχρι το τέλος της χρονιάς, η Jordan είχε χρησιμοποιήσει 6 διαφορετικούς οδηγούς. Η Red Bull βρίσκεται σε μια μοναδική θέση που της επιτρέπει να προετοιμάζει τους μελλοντικούς της οδηγούς καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Είναι η μόνη ομάδα της Φόρμουλα 1, της οποίας ο ιδιοκτήτης διαθέτει και δεύτερη ομάδα, σχεδιασμένη κυρίως για αυτόν τον σκοπό. Επομένως, η Red Bull θα έπρεπε να είναι η τελευταία ομάδα στο grid που θα έβαζε βιαστικά έναν οδηγό μόνο και μόνο για να τον διώξει 2 αγώνες αργότερα. Τα media που έχουν ξεσκιστεί να δημοσιεύουν άρθρα και άχρηστα βίντεο για την τράμπα Lawson με Tsunoda δεν γνωρίζουν ούτε το 10% όσων πραγματικά γίνονται στην ομάδα αυτή. Η Red Bull δίνει την εντύπωση ότι βρίσκεται σε πανικό. Βεβαίως, είναι η ομάδα που έχει διαχρονικά σταθεί πολύ αυστηρή, για να το πω ευγενικά, απέναντι στους οδηγούς της. Αλλά κάτι τέτοιο, όπως είπα, είχε να γίνει 30 χρόνια. Είναι διαφορετικό αυτό τώρα. Γνωρίζω ότι τα πράγματα δεν είναι όπως τα παρουσιάζουν τα media και όπως τα λέει ο Χόρνερ και ο Μάρκο. Αναμασούν παραμυθάκια ότι η Red Bull έδιωξε τον Lawson γιατί τα πήγε χειρότερα από όσο περίμενε. Ενώ αυτοί ήταν που έλεγαν ότι περίμεναν ο Lawson να δυσκολευτεί στην αρχή, γι' αυτό θα είναι μια προσπάθεια που θα πάρει κάποιο χρόνο. Χρόνο δεν του έδωσαν. Έχει γίνει κάτι άλλο και θα πρέπει να περιμένετε 5 αγώνες για να μάθετε περισσότερα. Ο Lawson δεν είναι ο Πέρες που καταπίνει πράγματα. Δεν είναι καθόλου απίθανο να αντιμίλησε στον Μάρκο ή στον Χόρνερ σχετικά με τις διαδικασίες της ομάδας. Το θέμα δεν είναι ότι ο Lawson ήταν υποτίθεται χειρότερος από όσο περίμεναν.
Αυτό το γνώριζαν από τις χειμερινές δοκιμές, συγκρίνοντάς τον με τον Verstappen. Αυτό που η Red Bull δεν μπορούσε να γνωρίζει είναι πόσο πίσω είναι συγκριτικά με άλλες ομάδες. Το έμαθε τώρα και όπως έχω πει σε προηγούμενο βίντεο, η φετινή χρονιά δεν συγχωρεί κακό ξεκίνημα. Όποιος ξεκινήσει δυνατός έχει μεγαλύτερο πλεονέκτημα από άλλες χρονιές. Έχοντας λοιπόν ανακαλύψει πόσο πίσω είναι φέτος ο Verstappen, τη στιγμή που η Minardi έχει προλάβει να αποδείξει ότι διαθέτει ανέλπιστα γρήγορο αυτοκίνητο, ειδικά στα δοκιμαστικά, η Red Bull ελπίζει ότι ο Tsunoda θα αποδειχθεί χρήσιμος αφού θα συγκρίνει τα δύο αυτοκίνητα. Και τώρα θα μου πείτε, ναι, αλλά πλέον οι δύο ομάδες, Red Bull Racing και Minardi, στεγάζουν την ομάδα αεροδυναμικής στο ίδιο κάμπους στην Αγγλία. Οπότε υπάρχει ακόμα καλύτερη επικοινωνία από το παρελθόν. Είναι λοιπόν όντως χρήσιμος ο Tsunoda για τη βελτίωση της Red Bull? Αυτό που πραγματικά γνωρίζω είναι ότι δεν έδιωξαν τον Lawson επειδή ήταν αργός σε ένα Grand Prix με βροχή, ενώ στην Κίνα έκανε δοκιμές στον αγώνα όπως έκανε και πέρυσι ο Πέρες σε αρκετούς αγώνες. Ένας οδηγός σαν τον Tsunoda που πλέον έχει εμπειρία θα τους φανεί χρήσιμος όταν έχει μόλις βγει από το ένα μονοθέσιο και μπαίνει στο άλλο. Δεν είναι κάτι που γίνεται στη Φόρμουλα 1, οπότε είναι μια πρώτη τάξης ευκαιρία για τη Red Bull να καταλάβει πού πραγματικά βρίσκεται συγκριτικά με την RB, και το να θυσιάσουν την καριέρα του Lawson είναι απλώς το τίμημα που πρέπει να πληρώσουν. Για να σώσουμε την καριέρα του Lawson, αποφασίσαμε να τον στείλουμε πίσω στην Racing Bulls, δήλωσε ο Μάρκο. Πολλοί όμως δυσκολεύονται να δουν τη θετική πλευρά για τον Lawson, με τον πρώην οδηγό της Φόρμουλα 1 Guido van der Garde να χαρακτηρίζει την συμπεριφορά της Red Bull ως bullying σε ανάρτησή του στο Instagram. Ενδιαφέρον όμως έχει ότι στην ανάρτηση αυτή ο συμπατριώτης του Verstappen έκανε like, μαζί με τους Hülkenberg και μερικούς ακόμα οδηγούς Φόρμουλα 1, μεταξύ των οποίων και πρώην οδηγοί Red Bull. Αυτό είναι ένα στοιχείο που δείχνει ότι ο Verstappen δεν πρέπει να ήταν και πολύ σύμφωνος με την απομάκρυνση του Νεοζηλανδού πριν από τον τρίτο αγώνα. Να είναι άραγε ένα ρήγμα μέσα στη Red Bull ακόμα και μεταξύ των Verstappen με Helmut Marko? Όλα αυτά τη στιγμή που οι τελευταίες πληροφορίες που έχουν διαρρεύσει μιλάνε για μεγάλη δυσαρέσκεια των ιδιοκτητών της ομάδας, τόσο για τη διαχείριση του Lawson, όσο και για το φετινό αυτοκίνητο, αλλά και για τον υβριδικό κινητήρα που θα δούμε του χρόνου. Μεταξύ των άχρηστων άρθρων που έχουν κατακλείσει το ίντερνετ, ενδιαφέρον παρουσίασε η άποψη του Βασέρ, αρχηγού της Ferrari, για το θέμα. Αυτή είναι μια κλασική ιστορία της Red Bull, αλλά δεν έχετε ιδέα πόσο δύσκολο είναι να αξιολογήσεις τις διαδικασίες που συμβαίνουν μέσα σε μια ομάδα. Δεν γνωρίζουμε τι γίνεται εκεί και τι τους οδήγησε σε αυτή την απόφαση. Θα μπορούσαν να υπάρχουν δισεκατομμύρια λόγοι γνωστοί μόνο στην ομάδα και στον ίδιο τον οδηγό. Και μερικές φορές ούτε καν ο οδηγός δεν τους γνωρίζει. Γι' αυτό προτιμώ να μην σχολιάσω, είπε ο Βασέρ. Πιθανότατα νιώθω ότι είναι πολύ σκληρό να παίρνονται τέτοιες αποφάσεις μετά από μόλις 2 αγώνες. Την ίδια στιγμή δεν έχουμε ούτε το 10% των πληροφοριών, οπότε είναι καλύτερα να μην κρίνουμε κανέναν. Δεν μου αρέσει όταν οι άλλοι προσπαθούν να μας κρίνουν, οπότε δεν θα κρίνω κι εγώ τους άλλους. Μια μετρημένη άποψη σε αντίθεση με τον λίγο αντιπαθητικό Brown της McLaren που μιλάει σαν παρουσιαστής του Big Brother. Και τώρα όλα περνούν στα χέρια του 24χρονου Tsunoda, ο οποίος έχει ήδη 4 πλήρες σεζόν εμπειρίας με τη μικρή Ιταλική ομάδα. Η ευκαιρία της ζωής του, αναρωτιέται το γαλλικό Otto Hebdo, ή ένα δηλητηριασμένο δώρο. Ποιο θα είναι το μέλλον του Tsunoda αν επιβιώσει μέχρι το Δεκέμβριο? Ο Watanabe, ο πρόεδρος της Honda Racing Corporation, είπε: αν ο Tsunoda θέλει να παραμείνει στη Red Bull, η Honda δεν μπορεί να τον υποστηρίξει πέρα από το 2025. Αν όμως θέλει να έρθει στην Aston Martin και αν μπορεί να δημιουργηθεί ένα αφήγημα που να υποστηρίζει αντικειμενικά τη μετακίνησή του εκεί, η Honda θα ήθελε επίσης να τον στηρίξει. Το πρόβλημα για τον Tsunoda είναι ότι οι τωρινοί οδηγοί της Aston Martin, Alonso και Stroll, έχουν ήδη συμβόλαια με την ομάδα για την επόμενη χρονιά. Ναι, από ό,τι γνωρίζω το 26 είναι κλειδωμένο, δήλωσε ο Watanabe, ωστόσο ελπίζω πως στο μέλλον ένας οδηγός που έχει αναδειχθεί από τη Honda θα αγωνιστεί για την Aston Martin. Η Aston Martin λοιπόν παίρνει τη θέση της Red Bull για τη Honda. Είναι καλύτερος οδηγός ο Ιάπωνας από τον Lawson? Θα τα πάει καλύτερα στους επόμενους 2 αγώνες? Αν ρωτάτε εμένα, το γεγονός ότι ο Lawson δεν είχε ξανατρέξει σε Κίνα και Αυστραλία δεν είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Ήταν ακόμα ένα άχρηστο παραμύθι που ακούγατε να αναμασούν τα μίντια για να έχουν κάτι να γράφουν. Πάμε να δούμε σύντομα την πορεία των 2 οδηγών. Ο Tsunoda μπορεί να είναι ένα χρόνο μεγαλύτερος από τον Lawson, αλλά ανέβηκαν μαζί τις μικρές κατηγορίες. Ο Lawson επέμενε ότι είχε το πάνω χέρι, αλλά ρεαλιστικά η διαφορά τους ήταν μικρή. Όμως η Red Bull έβαλε τον Tsunoda στον ταχύ δρόμο προς τη Φόρμουλα 1, αφού τον είδε να συγκεντρώνει περισσότερους βαθμούς από τον Lawson στο πρωτάθλημα F3 το 19. Τον προώθησε στην F2 την επόμενη χρονιά και στη Φόρμουλα 1 το 21. Η πρόοδος του Lawson ήταν πιο αργή. Έμεινε έναν ακόμα χρόνο στην F3 και έπειτα 2 χρόνια στην F2.
Μέχρι το τέλος του 2022, η Red Bull είχε μια κενή θέση στη δεύτερη ομάδα της που τότε ονομάζονταν AlphaTauri και ο Lawson έμοιαζε η προφανής επιλογή για προαγωγή. Ανταυτού τον έστειλαν στο Ιαπωνικό πρωτάθλημα Super Formula. Αν σε αυτό το στάδιο η Red Bull σκεφτόταν σοβαρά το ενδεχόμενο να ανεβάσει τον junior οδηγό της στην κορυφαία ομάδα σε 2 χρόνια, γιατί δεν του έδωσε μια θέση σε άλλη ομάδα της Φόρμουλα 1 το 2023. Αντίθετα, η Red Bull έκανε τα πάντα για να βρει μια εναλλακτική λύση αντί του Lawson. Φλέρταρε με τον Colton Herta παρά το γεγονός ότι δεν είχε αρκετούς βαθμούς στην Super License για να είναι επιλέξιμος. Αργότερα αγνόησε το πρόγραμμα νέων οδηγών της και προσέλαβε τον Nick De Vries. Αλλά λιγότερο από μισή χρονιά αργότερα η Red Bull αποφάσισε ότι ο De Vries δεν ήταν αρκετά καλός. Μέχρι τότε είχε εμφανιστεί ένας ακόμα υποψήφιος για τη θέση που ήθελε ο Lawson και έτσι ο Daniel Ricciardo τον αντικατέστησε. Η μοίρα όμως επενέβη καθώς ο Ricciardo τραυματίστηκε στο χέρι 3 αγώνες μετά την επιστροφή του, δίνοντας επιτέλους τον Lawson την ευκαιρία να κάνει τον ντεμπούτο του στην Φόρμουλα 1. Μια ευκαιρία που μέχρι τότε η Red Bull φαινόταν απρόθυμη να του προσφέρει. Η απόφαση της Red Bull να τον απομακρύνει είναι λοιπόν η τρίτη περίεργη επιλογή που έχει κάνει για την εξέλιξη της καριέρας του Νεοζηλανδού. Γιατί δεν του έδωσε θέση στο 23 όταν υπήρχε η ευκαιρία. Γιατί τον επέλεξε να αντικαταστήσει τον Πέρες στη Red Bull στο τέλος της περασμένης χρονιάς, όταν ο Τσινόντα είχε 8πλάσια εμπειρία αγώνων και έδειχνε το ίδιο γρήγορος. Γιατί εγκατέλειψε την επένδυσή της σε αυτόν μετά από μόλις 2 εμφανίσεις, και μάλιστα σε πίστες που δεν είχε προηγούμενη εμπειρία. Λίγα από αυτά που κάνει η Red Bull για τον Lawson μέχρι σήμερα έχουν βγάλει νόημα. Αν μια ομάδα διώχνει έναν οδηγό μετά από μόλις 2 αγώνες, το πρόβλημα προφανώς δεν είναι τόσο στον οδηγό, αλλά σε εκείνους που τον επέλεξαν, κρίνοντας τόσο λάθος την ετοιμότητά του. Η μόνη ομάδα στο grid που έχει την πολυτέλεια μιας δεύτερης μικρής ομάδας για να αναπτύσσει ταλέντα δεν έχει καμία δικαιολογία για ένα τέτοιο φιάσκο. Πάντα υποψιαζόμουν ότι όλο αυτό είναι απλή αδιαλαξία από τον Μάρκο. Προφανώς δεν είναι ο τύπος που θα παραδεχτεί λάθος ή θα ζητήσει συγγνώμη, οπότε κάθε απόφασή του προχωράει αδιαμφισβήτητα, μέχρι να είναι έτοιμο το επόμενο μεγάλο ταλέντο του ή μέχρι η κατάσταση να γίνει εντελώς μη βιώσιμη. Του επιτράπηκε να τρέχει το πρόγραμμα νέων οδηγών όπως αυτός ήθελε, με λευκή επιταγή και μηδενικό σχεδόν έλεγχο από τον Μάτεζιτς. Οι περιπτώσεις του Φέτελ και του Verstappen απέδωσαν, οι οποίοι κατάφεραν να καλύψουν τις ρογμές και τα προβλήματα των μονοθεσίων όλα αυτά τα χρόνια. Και κλείνοντας, αφού έχω δώσει μερικές οπτικές σχετικά με πιθανούς λόγους που ο Lawson εκδιώχθηκε από τη μεγάλη ομάδα τόσο γρήγορα, προτρέποντας να μην κατεβάζετε αμάσιτα αυτά που μας σερβίρουν, ήρθε η ώρα για ένα σύντομο σχόλιο για το λόγο που το δεύτερο αυτοκίνητο της Red Bull είναι ενίοτε τραγικά αργό από όταν έφυγε ο Ρικάρντο το 2018. Όπως βλέπετε στο διάγραμμα, υπήρχαν πολλές φορές τα τελευταία χρόνια με τον Πέρες, όπου το δεύτερο αυτοκίνητο είναι πίσω από τον Verstappen τουλάχιστον κατά 1 δευτερόλεπτο. Το δίδυμο Red Bull συχνά είναι αυτό με τη μεγαλύτερη διαφορά συγκριτικά με όλα τα υπόλοιπα δίδυμα στη Φόρμουλα 1. Αυτό ακριβώς είδαμε και με τον Lawson. Ανυπομονώ να δω αν θα δούμε τον Τσινόντα να μένει εκτός Q2 στους επόμενους αγώνες. Εδώ λοιπόν επικοινωνείται η άποψη ότι ο Verstappen έχει απίστευτο οδηγικό ταλέντο που είναι ο μόνος που μπορεί να δαμάσει το κακό αυτοκίνητο που οδηγεί. Έχει χαρακτηριστικά οδήγησης ο Verstappen και μόνος αυτούς μπορεί να οδηγήσει αυτοκίνητο. Αυτό είναι μια προσπάθεια καλλιέργειας ενός μύθου και καλά απόλυτο οδηγός. Είδες πόσο ανούσιος είναι ο νούμερο 2 στη Red Bull. Έβαλε το Lawson απευθείας. Σου λέει φίλε, παρήσα τους το λουμινάς τελείως και δεν μας νοιάσεις καν. Η οδηγή της Red Bull νούμερο 2 είναι σαν τον ανασχηματισμό των κυβερνήσεων. Μόνο αλλάζουν θέσεις. Αλλάζουν θέσεις μεταξύ βλακίες, τίποτα. Ουσία 0. Η Red Bull είναι ένα κεφάλαιο μόνη της. Το έχει ξανακάνει και στο παρελθόν αυτό. Θυμήσου και την τελευταία χρονιά του Ρικάρντο με το Verstappen, πόσες εγκαταλείψεις είχε ο Ρικάρντο. Που έλεγε όταν τελευταία αγώνα, λέει: πάω να φύγω, λέω, αυτό το καταραμένο αυτοκίνητο. Ελά, ρε φίλε. Είναι δυνατόν να εγκαταλείπει από μηχανικά άλλες φορές ο Ρικάρντο και ο Verstappen τίποτα. Η θεωρία δικιά μου είναι ότι η Red Bull προσπαθεί και δεν θέλει να δείχνει στον κόσμο γενικά έξω ότι έχει team orders μέσα στον αγώνα. Και για να το αποφύγει αυτό, το αυτοκίνητο τους δεν είναι καθόλου ανταγωνιστικό το ένα με το άλλο. Αλλά το έχουν φτάσει στο ακραίο επίπεδο. Δεν γίνεται, ρε φίλε, κάποιοι να μην μπορεί κανένας να πλησιάσει το Max. Και δεν γίνεται κάποιους αγώνες, ο Πέρες, άλλοι που να είναι κοντά στο Verstappen και μετά να εξαφανίζονται. Δεν γίνεται να ξεχάσει. Δηλαδή, πώς γίνεται σε κάποιους αγώνες να είναι πιο γρήγορος και μετά μπαμ να βγαίνει τελευταίος. Κάτι κάνουν, ρε φίλε, στα Max, ρε φίλε. Είναι εντάξει, είναι φως φανάρι. Έμεινε η ρετσινιά στο Σουμάχερ και στο Χάμιλτον.
Valtteri James ή Liv Michael to pass for the championship. Έχει μείνει η ρετσινιά αυτή. Έχει ο Verstappen τέτοια ρετσινιά? Καμία απολύτως. Γιατί λένε ότι είχε κατατροπώσει τους teammate. Κατάλαβες τι είχε καταφέρει η Red Bull. Και με το Vettel αυτό. Άλλοι λένε ότι το αυτοκίνητο δεν είναι κακό, αλλά είναι φτιαγμένο για τα γούστα του Verstappen, τα οποία διαφέρουν από αυτά των teammate του. Ο Albon είχε πει ότι στο Verstappen αρέσει να έχει πολύ σταθερό εμπρός μέρος, κάτι που φοβίζει τον Albon. Φέτος βλέπουμε τον Carlos να δυσκολεύεται συγκριτικά με τον Albon, επειδή λένε η Williams έχει ασταθές πίσω μέρος και αρκετά σταθερό μπροστινό, όπως δηλαδή και η Red Bull. Δηλαδή ο Albon πλέον μπορεί και οδηγεί ένα τέτοιο αυτοκίνητο? Όλα βεβαίως είναι σχετικά. Δεν λέω ότι η Williams συμπεριφέρεται όπως η Red Bull, όμως το παράδειγμα που μόλις περιέγραψα δεν είναι σοβαρό, αλλά είναι πιστευτό από τους περισσότερους, γιατί απλά αυτό γράφουν οι δημοσιογράφοι. Βλέπουμε επομένως ότι αυτοί που επικοινωνούν το κυρίαρχο αφήγημα να μην είναι συνεπείς με τον εαυτό τους και τελικά να καταλήγουν αναξιόπιστοι πουθενάδες. Είναι γεγονός ότι οι ιδιοτροπίες ενός αυτοκινήτου Φόρμουλα 1 καλό είναι να ταιριάζουν με το στυλ οδήγησης του οδηγού. Το έχουμε δει με οδηγούς όπως ο Vettel και ο Ρικάρντο. Αν αύριο ο Verstappen οδηγήσει McLaren, είναι άγνωστο αν θα μπορεί να περάσει τον Norris. Όχι στην αρχή, αλλά και μετά, από δοκιμές πολλών χιλιόμετρων. Τα αυτοκίνητα Φόρμουλα 1 δεν φτιάχνονται για να βολεύουν τους Verstappen και Hamilton. Σχεδιάζονται σύμφωνα με τα δεδομένα που βλέπουν οι μηχανικοί στο CFD και στις υπόλοιπες προσομοιώσεις. Μετά, ο οδηγός καλείται να προσαρμοστεί και να εκμεταλλευτεί το αυτοκίνητο. Η ομάδα τον ακούει και ως έναν βαθμό προσπαθεί να τον ικανοποιήσει και να κάνει διορθωτικές κινήσεις. Όταν τα δεδομένα δείχνουν ότι το αυτοκίνητο πρέπει να εξελιχθεί προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, ο οδηγός πρέπει να ακολουθήσει την εξέλιξη. Αυτά που οι οπαδοί του Verstappen κορόιδευαν τους οπαδούς του Hamilton ότι δεν τον ακούνε στη Mercedes και δεν του φτιάχνουν το αυτοκίνητο όπως αυτός το θέλει, τα ενστερνίζονται για τον οδηγό τους ότι είναι αυτός που οδηγεί την εξέλιξη σε μονοπάτια που οι teammate του δεν μπορούν να τον ακολουθήσουν. Σε κάθε περίπτωση, εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με μια περίπτωση που ο ένας οδηγός δεν βολεύεται με το αυτοκίνητο ενώ ο Verstappen βολεύεται. Έχουμε δει την απόδοση του Πέρες να αυξομειώνεται συγκριτικά με του Verstappen. Δεν θα κουράσω με λεπτομέρειες, τα θυμάστε. Έχουμε δει αμέσως μετά από τέτοιες εμφανίσεις ο Πέρες να μένει απελπιστικά πίσω και να μην ανακάμπτει. Είδαμε και τον Lawson στη σύντομη παραμονή του στην ομάδα, μία από τα ίδια. Μεταξύ των Albon, Gasly, Πέρες, Lawson, είναι ο Verstappen ο μοναδικός που μπορεί να οδηγήσει αυτά τα αυτοκίνητα? Δεν το πιστεύω. Μπορείτε να αποδείξετε το αντίθετο? Όχι. Μπορώ εγώ? Ούτε. Αυτό που συμβαίνει στη Red Bull είναι θέμα κουλτούρας. Η Red Bull δουλεύει με συγκεκριμένη διαδικασία. Κάνει πειράματα στο δεύτερο αυτοκίνητο για να τροφοδοτεί τον Verstappen με πληροφορίες. Είναι το όχημα εξέλιξης που δοκιμάζουν διάφορους συνδυασμούς. Το θέμα είναι ότι πολλές φορές σε τέτοιους οργανισμούς και σε ανταγωνιστικές επαγγελματικές συνθήκες, η λεγόμενη άγραφη γνώση ή η ανεπίσημη πληροφορία χρησιμοποιείται για να δώσει το πλεονέκτημα σε συγκεκριμένους ανθρώπους και να κρατήσει άλλους χαμηλά. Αυτό όμως δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι σαμποτάρουν το δεύτερο αυτοκίνητο ή ότι του δίνουν χειρότερο εξοπλισμό επίτηδες. Η Red Bull πάντα λειτουργούσε με τη λογική του ένας ηγέτης, ένας βοηθός. Ακόμα και στην εποχή του Vettel. Βρέθηκαν όμως οδηγοί όπως οι Webber και Ricardo που μπορούσαν να κοντράρουν τα αγαπημένα παιδιά της ομάδας και σε ταχύτητα αλλά και σε τσαγανό εντός πίστας. Ο Horner δεν ήταν αρκετός για να αποτρέψει αυτά τα συμβάντα. Έπρεπε να ληφθούν λοιπόν διαφορετικά μέτρα. Ο Ricardo ξαφνικά έμενε πιο συχνά από τον Verstappen από μηχανική βλάβη και από την επόμενη χρονιά ο Verstappen ξαφνικά και για πρώτη φορά στην καριέρα του ξεκίνησε να νικάει τους teammates του με τεράστια διαφορά. Με αυτόν τον τρόπο ο Horner σταμάτησε να έχει πονοκέφαλο, είχε χρόνο και για άλλα πράγματα. Ποιο είναι αυτό το Park Fermé? Δεν τρέπεστε λίγο? Τι είστε εσείς?